Καλώς ήρθατε στο Εμένα Ρώτα, το κανάλι οδηγό επιβίωσης στη σύγχρονη μουσική δυστοπία. Λέγομαι Βασίλης Γκίνος και είμαι μουσικός. Το ελληνικό τραγούδι για βιαστικούς, όχι πολύ βιαστικούς, φτάνει στη δεκαετία του 1930 στην ακμή της αθηναϊκής Belle Époque. Η Αθήνα των 500.000 κατοίκων ήδη ηλεκτροφωτίζεται, ασφαλτοστρώνεται, υδροδοτείται, έχει τραμ, τηλέφωνο, παναθηναϊκό με κόκκινο σήμα και κινηματοθέατρα με ζωντανές ορχήστρες. Το ελαφρό τραγούδι οριμάζει και δίνει τα μεγαλύτερα αριστουργήματά του. Χθες το βράδυ όνειρεύτηκα πως ήσουν κοντά μου. Χθες το βράδυ στο σκοτάδι. Προφανώς η Στέλλα Γκρέκα πέρασε μια πολύ διαφορετική βραδιά από τον Μάρκο Βαμβακάρη. Στο επείνιο της πόλης ακμάζει το ρεμπέτικο. Γνήσια έκφραση παραδοσιακής μεν, ζωντανής δε κουλτούρας. Ο τρόπος ζωής και η εμπειρία του δρόμου έχουν γλώσσα, μουσική και χορό. Είναι το γκάνγκστα της εποχής και της επερχόμενης οικονομικής κατάρρευσης του 1932, αντίστοιχης με το 2008. Ήδη από την περίοδο του Μεσοπολέμου κυριαρχεί το ελαφρό τραγούδι. Είναι η μετεξέλιξη του αθηναϊκού τραγουδιού, συνδέεται στενά με το θέατρο και είναι επηρεασμένο από την ευρωπαϊκή μουσική. Από την τυριτόμπα στην Παπαρούνα και από το που να είσαι τώρα στο ταγκό της Ψαροπούλας, προσπαθεί να ισορροπήσει ανάμεσα στις ευρωπαϊκές τάσεις και στα παραδοσιακά στοιχεία. Το τραγούδι των αστών είναι το ταγκό που χορεύεται παντού, αν και αρχικά θεωρήθηκε άσεμνο, μαζί με τα φοξτρότα από την επιθεώρηση, τα βάλς και οι χαμπανέρες από τις οπερέτες, οι ρούμπες, το μάμπο, ενώ όπως και σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη εισβάλλει το τσάρλεστον και η τζάζ. Όλες κι όλοι τώρα έχουν πάρει χώρα, η ξενομανία τους τραβά. Οι επιρροές από την αθηναϊκή καντάδα και τα τραγούδια της ταβέρνας και του κρασιού είναι τα μόνα καλώς αφομοιωμένα έγκυρα δημοτικά στοιχεία στο ελαφρό τραγούδι. Σε περιόδους ή στη διάρκεια κρίσεων, πολέμων, δικτατοριών, μεγάλων εθνικών γεγονότων, η εθνική ομοψυχία και ο πατριωτισμός πρέπει να ενισχυθούν, επομένως το μήνυμα αποκτά προτεραιότητα έναντι του μέσου. Έτσι λοιπόν το ελαφρό τραγούδι συχνά θα υπερβάλλει χρησιμοποιώντας δημοτικά μοτίβα με το γραφικό τρόπο της Εθνικής Μουσικής Σχολής, δηλαδή με τα τσαρούχια κυριολεκτικά. Στην ουσία η δημοτική μουσική επιβιώνει μέσα από το ρεμπέτικο, που διαμορφώνεται ήδη από τις αρχές του αιώνα στις εργατικές συνοικίες και τα λιμάνια της χώρας, ιδιαίτερα στον Πειραιά. Ανέρχεται συνεχώς όσο και αν καταδικάζεται από τη μικροαστική κοινή γνώμη. Οι διανοούμενοι και το επίσημο κράτος το κυνηγούν ως χυδαίο και αφόρητα ανατολίτικο είδος που υμνεί το περιθώριο, τον υπόκοσμο και την ναρκοκουλτούρα και διαφθείρει τα παιδιά της Ελλάδος παιδιά. Λογοκρισία και αστυνομία θα το κυνηγούν μέχρι τη μεταπολίτευση, παρόλα αυτά όμως από τα μέσα της δεκαετίας του 30 βγαίνει από το περιθώριο, μπαίνει στη δισκογραφία, τραγουδιέται σε καφενεία και ταβέρνες, γίνεται επάγγελμα και αποκτά ευρύ κοινό. Αν πρέπει να κρατήσουμε μόνο δύο ονόματα από το 1930 μέχρι το 1946, το τέλος δηλαδή της κατοχής, αυτά σίγουρα πρέπει να είναι του Αττικ, Κλέωνα Τριανταφύλου και του Μάρκου Βαμβακάρη. Αυτοί οι δύο τόσο διαφορετικοί δημιουργοί αντιπροσωπεύουν τα δύο βασικά ρεύματα που καθορίζουν το ελληνικό τραγούδι στις επερχόμενες δεκαετίες. Ο κοσμοπολίτης, συμφοιτητής του Καμίλ Σεν-Σάν και σπουδαίος τραγουδοποιός Αττικ, είναι ο πατέρας της νεοελληνικής αφηγηματικής μπαλάντας. Με τραγούδια όπως το «Είδα μάτια», το «Ζητάτε να σας πω», το «Οργανάκι» και με τη μάντρα του έφερε στα μουσικά μας πράγματα τον ευρωπαϊκό αέρα της γαλλικής Belle Époque, σύνθετες αρμονίες, χρωματικές μελωδίες και βαθιά συναισθηματικό στίχο. Τα τραγούδια του βιωματικά, ρομαντικά, με μελαγχολία αλλά και χιούμορ, ξεπερνούν τις στιχουργικές συμβάσεις της εποχής του με αφηγηματική δομή και αμεσότητα. Είναι σχεδόν ολοκληρωμένα μουσικοθεατρικά μονόπρακτα με αρχή, μέση και τέλος. Ακούστε για παράδειγμα το «Οργανάκι». Όμως εκτός από τα υπέροχα τραγούδια του που τραγουδιώνται μέχρι σήμερα, η πληθωρική αυτή προσωπικότητα υπήρξε ο εμπνευστής και η ψυχή μιας πρωτοποριακής μουσικοθεατρικής μορφής ψυχαγωγίας.
Στη διασταύρωση Αχαρνών και Υπήρου βρίσκεται ένα από τα σημεία της Αθήνας που φιλοξένησαν τη μάντρα του Αττικ. Από το 1930 ως το 1940 η μάντρα ήταν μια μίξη παρισινής μποάτ, αθηναϊκής επιθεώρησης και ταβέρνας, ένα μουσικοφιλολογικό βαριετέ. Ο ίδιος, ο Σκομπέρ, παρουσίαζε ένα θίασο φυτόριο ταλέντων κάθε είδους. Τραγουδιστές, ηθοποιοί, χορευτές, παρουσιαστές, μίμοι, είχε ακόμα και drag νούμερα. Ανέκδοτα, αυτοσχεδιασμοί, λογοπαίγνια, απαγγελίες, παρλάτες, πολιτική σάτυρα και διάλογος με το κοινό δημιουργούσαν μια μπιτνική ατμόσφαιρα happening πριν ευευρεθεί καν ο όρος. Σε μια θαυμάσια σύμπτωση, ο χώρος που φιλοξενούσε τη μάντρα σήμερα στεγάζει το Κύτταρο. Όσοι λοιπόν από εσάς είχατε παρακολουθήσει παραστάσεις του Τσιμάκου, μπορείτε να φανταστείτε μια αντίστοιχα προκλητική, σατυρική, ανατρεπτική, ανάποδη φάση συμπεριλαμβανομένων των επεισοδίων. Αν ο Αττικ με τη μάντρα του έφερε το γαλλικό σανσόν και την ατμόσφαιρα της μποάτ, ο Γιάννης Κωνσταντινίδης, μαθητής του Κουρτ Βάιλ και για κάποιο χρόνο συμμαθητής του Νίκου Σκαλκότα, έβαλε το τζάζι δίωμα του Βερολίνου και του γερμανικού καμπαρέ στο μουσικό θέατρο, την επιθεώρηση και το ελαφρό τραγούδι. Σεμνός και χαμηλών τόνων άνθρωπος, εγκατέλειψε την ταραγμένη Γερμανία όπου σπούδαζε μουσική και εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα το 1931. Με το ψευδόνυμο Κώστας Γιαννίδης και συνεργάτη το στιχουργό Δημήτρη Γιαννουκάκη, έγραψε, ενορχίστρωσε και διεύθυνε τις δημοφιλέστερες οπερέτες, επιθεωρήσεις και ελαφρά τραγούδια της εποχής. Με το κανονικό του όνομα, Γιάννης Κωνσταντινίδης, συνέθεσε έργα όπως η Μικρασιατική Ραψοδία, η Δωδεκανησιακή Σουίτα και κύκλους χορών και τραγουδιών στο πρότυπο της Εθνικής Σχολής. Εξαιρετικός ενορχιστρωτής, εφάμιλος του δασκάλου του, Κουρτ Βάιλ, ίδρυσε και ήταν ο πρώτος που διεύθυνε την ελαφρά ορχήστρα του ΕΙΡ, μετέπειτα ΕΡΤ, ενώ υπήρξε και καλλιτεχνικός διευθυντής στην Κολούμπια, δηλαδή μαέστρος. Άλλοι γνωστοί συνθέτες της εποχής είναι ο δημοσιογράφος, θεατρικός συγγραφέας και λογοτέχνης Χρήστος Χερόπουλος, ο Ιωσήφ Ριτσιάρδης, ο Λεώρα Πίτης και ο πολυγραφότατος, υπερδραστήριος με πάνω από 700 τραγούδια Μιχάλης Σουγιούλ. Όλοι τους έχουν σπουδάσει μουσική και γράφουν και στίχο, είναι δεινοί εκτελεστές και ενορχιστρωτές και δουλεύουν σαν καλλιτεχνικοί διευθυντές στα μουσικά θέατρα. Η ανατρεπτικότητα και οι καινοτομίες τους είναι αξεπέραστες ακόμα και με σημερινά δεδομένα. Με πρώτο το Μιχάλη Σουγιούλ είναι αυτοί που στη μεταπολεμική περίοδο θα φέρουν κοντά τον ευρωπαϊκό ήχο με το ρεμπέτικο, δημιουργώντας το αρχοντορεμπέτικο, που όπως θα δούμε και αυτό ξεκίνησε από τη θεατρική σκηνή. Οι τραγουδιστές και οι ηθοποιοί μαζί αυξάνουν τη δημοτικότητά τους έναντι των δημιουργών. Για πρώτη φορά στη χώρα μας σχηματίζεται Star System, το οποίο προωθείται καταρχάς από το παλκοσένικο. Όλοι οι ηθοποιοί της εποχής είναι λυρικοί τραγουδιστές, τενόροι και σοπράνες. Η Δανάη Στρατηγοπούλου, η Κάκια Μένδρη, ο Τόνης Μαρούδας, ο Νίκος Γούναρης, ο Φώτης Πολυμέρης, οι αδερφές Καλουτά, η Στέλλα Γκρέκα, η Μέρι Λό είναι σημαντικοί ερμηνευτές του ελαφρού τραγουδιού που ξεκινούν την καριέρα τους πριν τον πόλεμο. Ανάμεσά τους ξεχωρίζει η Σοφία Βέμπο, το πρώτο λαϊκό είδωλο, μια στάρ με έντονη προσωπικότητα στη σκηνή και εκτός, με διεθνή καριέρα και διακρίσεις. Το 1938 είναι η πρώτη που πήρε ποσοστά από πωλήσεις δίσκων. Και οι πρώτες πειραματικές εκπομπές του ραδιοφωνικού σταθμού Αθηνών είναι τα τραγούδια της. Ήταν η πρώτη που τραγούδισε σε τοπικό ιδίωμα της ελληνικής υπαίθρου και στη διάρκεια του 40, εξαιτίας των πατριωτικών τραγουδιών που είπε, ονομάστηκε τραγουδίστρια της νίκης, ένας χαρακτηρισμός που την παγίδευσε ρεπερτοριακά. Καλλιέργησε το επαγγελματικό και καλλιτεχνικό της προφίλ με σύγχρονο για την εποχή τρόπο, αλλάζοντας και την τεχνική της τοποθετημένης σοπράνο φωνής, με την οποία μέχρι τότε αποδίδονταν όλα τα γυναικεία τραγούδια. Είναι το πρότυπο για όλες τις επερχόμενες Ελληνίδες ντίβες, με πρώτη τη Μαρινέλα, η οποία υιοθέτησε όλη τη μανιέρα της τραγουδίστριας της νίκης. Το ρεμπέτικο συνεχίζει να θεωρείται έκφραση του περιθωρίου. Παρόλα αυτά, αποκτά συνεχώς ευρύτερο ακροατήριο. Έτσι, το 1933, ο Μάρκος Βαμβακάρης φωνογραφεί για λογαριασμό της Οντεών Παρλοφών του Μίνο Αμάτσα το πρώτο εμπορικά επιτυχημένο τραγούδι με μπουζούκι στην Ελλάδα, το Καραντουζένι. Η πρωτοφανής εμπορική επιτυχία της ηχογράφησης αυτής σημάδεψε διπλά την ιστορία της ελληνικής δισκογραφίας. Αφενός, οι δισκογραφικές εταιρείες υποστηρίζουν και απενοχοποιούν για λογαριασμό της αστικής τάξης ένα περιθωριακό είδος, το οποίο μάλιστα τα επόμενα χρόνια προωθούν επιθετικά. Αφετέρου, η επιτυχία της ηχογράφησης αυτής επέτρεψε και σε άλλους ρεμπέτες, όπως τον Παναγιώτη Τούντα, τον Κώστα Σκαρβέλη, τον Σπύρο Περιστέρη, να ηχογραφήσουν τραγούδια με συνοδεία μπουζουκιού, ενώ μέχρι τότε η συνοδεία γινόταν με κιθάρα. Το μπουζούκι μπαίνει στην ελληνική δισκογραφία το 1933. Λίγο πριν τη Φραγκοσεριανή, ο Μάρκος Βαμβακάρης σχηματίζει την ξακουστή τετράδα του Πειραιώς. Πάλι σε μια μάντρα, τη μάντρα του Σαραντόπουλου, κοντά στην Ανάσταση της Δραπετσόνας, σχηματίζεται η πρώτη ρεμπέτικη κομπανία που διαμορφώνει τη φυσιογνωμία του ελληνικού τραγουδιού.
Μάρκος Βαμβακάρης, Γιώργος Μπάτης, Ανέστης Δελιάς και Στράτος Παγιουμτζής. Το μπουζούκι διεκδικεί μια θέση στο mainstream και αυτή είναι η ιστορική στιγμή που η Λαϊκή Ορχήστρα με μπουζούκια αντικαθιστά τα σαντουροβιόλια, τα οποία ήταν η Λαϊκή Ορχήστρα της εποχής. Μαζί με τον βιολιστή Δημήτρη Σέμψη, ο οποίος ήταν και διευθυντής ηχογράφησης στη His Master's Voice και στην Κολούμπια, θέσεις με μεγάλη επιρροή, το Δημήτρη Γκόγκο ή Μπαγιαντέρα, το Στέλιο Κερομίτη και το Μιχάλη Γενίτσαρη αποτελούν την πρώτη γενιά των ρεμπετών. Ο Μάρκος Βαμβακάρης δεν ξεφύτρωσε από το πουθενά. Ήταν παιδί της εποχής του, όπως και οι υπόλοιποι ρεμπέτες της πρώτης γενιάς. Μπορεί να ήταν το μεγαλύτερο ταλέντο ανάμεσά τους, μπορεί και όχι. Ξέρουμε για παράδειγμα ότι υπήρχαν καλύτεροι μπουζουξίδες εκείνη την εποχή, όπως ο Γιωβάν Τζαούς, και καλύτεροι τραγουδιστές, όπως ο Στελάκης ο Περπινιάδης. Αλλά ο Μάρκος Βαμβακάρης ήταν αυτός που περισσότερο από όλους οργάνωσε την τέχνη του και επιδίωξε συστηματικά και συνειδητά να αξιοποιήσει το ταλέντο και τη μουσική του. Εκμεταλλεύτηκε επαγγελματικές ευκαιρίες, σχημάτισε ορχήστρες, ηχογράφησε δικά του τραγούδια και ξένα, έδωσε δικά του τραγούδια να πούν άλλοι τραγουδιστές και μάλιστα το 1937 επί λογοκρισίας μεταξά, όταν χρειάστηκε, προσάρμοσε τους στίχους του αφαιρώντας το βαρύ χασικλίδικο ύφος, κάτι που ο ίδιος αναγνώρισε αργότερα ως δημιουργική μεταστροφή. Όλα μου τα πρώτα τραγούδια ήταν χασικλίδικα. Από το 34 που ήταν η αρχή, ήταν όλα τέτοια και αυτά βγήκανε σε δίσκους. Μετά περίλαβε ο Μεταξάς και γράφαμε αλλιώτικα. Με φώναξαν στη λογοκρισία και μου είπαν: θα σταματήσεις από αυτό το γράψιμο, δεν θα γράφεις τέτοια πράγματα. Το τραγούδι μπορεί να στο φάει λογοκρισία από διάφορα λόγια, διάφορες έννοιες που δεν τους αρέσουν. Τα προσέχω εκείνα που είναι επίφοβα να μην περάσουν. Δεν τα βάζω. Προσπαθώ να μην πηγαίνω σε αυτά που θα τα απορρίψουν. Από τότε που άρχισε η λογοκρισία, ποτέ δεν γράφω χωρίς αυτή τη σκέψη. Γράφω μόνο για δίσκους τώρα. Αλλιώς, τι να κάνω. Αυτού του είδους η αυτοσυνείδηση κάνει τη διαφορά ανάμεσα στα σπαταλημένα ταλέντα και στους επιτυχημένους καινοτόμους. Ο Ντίζι Γκιλέσπι έλεγε για τον πρόωρο θάνατο του Τσάρλι Πάρκερ: ο Τσάρλι διάλεξε να είναι μάρτυρας. Εγώ διάλεξα να είμαι μεταρρυθμιστής. Με τη λειτουργία του εργοστασίου της Κολούμπια το 1936, η δισκογραφική βιομηχανία αναπτύσσεται και πριμοδοτεί το ρεμπέτικο. Αφενός μεν γιατί οι παραγωγές είναι φτηνότερες σε σχέση με τις μεγάλες ελαφρές ορχήστρες, αφετέρου οι ρεμπέτες δεν έχουν τις απαιτήσεις των επαγγελματιών, δημιουργών και καλλιτεχνών του ελαφρού τραγουδιού. Οι μεταξικοί και κατοχικοί νόμοι γίνονται η βάση της μουσικής λογοκρισίας μέχρι την πτώση της Χούντας το 1974. Η λογοκρισία αυτή, η είσοδος νέων δημιουργών και τα μεγάλα γεγονότα της δεκαετίας του 40 μετασχηματίζουν το ρεμπέτικο. Από την απελευθέρωση και μετά εξαπλώνεται πέρα από τις γειτονιές και τα επίσημα μουσικά σωματεία της χώρας ζητούν από το Υπουργείο Παιδείας να σταματήσει η διάδοσή του. Η εξουσία δεξιά και αριστερή το κυνηγά, οι αστεί και οι διανοούμενοι το περιφρονούν. Ό,τι και να πούμε είναι λίγο για το κακό που προκαλεί η αρρωστιάρικη ατμόσφαιρα του ρεμπέτικου χασικλίδικου πορνογραφικού τραγουδιού. Τραγουδιέται από τα πιο λούμπεν στρώματα που δημιούργησε η εξαθλιωτική πρακτική της κεφαλαιοκρατίας. Μέσα σε οίκους ανοχής, σε κάθε είδους κακόφημες ταβέρνες, στους τεκέδες, γίνεται το τραγούδι του Νταΐ, του Μακαντάση Αγαπητικού, του Χασισοπότη Πρεζάκια κλπ. Είναι φορέας των πιο αντιλαϊκών παραδόσεων στον ξεπεσμό μιας μερίδας της αστικής τάξης. Η Ελλάδα μετά τον πόλεμο και την κατοχή θα αναζητήσει για άλλη μια φορά τον παλιό εαυτό της, την αθηναϊκή Belle Époque και το τραγούδι της που δεν θα ξαναβρει ποτέ. Η αστική τάξη της ανασχετεί και με τα ξένα είδη, όπως είναι το Charleston και η jazz, και επιθυμεί να επιστρέψει στην εποχή της αθωότητας, του βάλς, του ταγκό, στην εποχή της Μελισσάνθης. Όμως η σκληρή μεταπολεμική πραγματικότητα έχει άλλες αισθητικές απαιτήσεις. Έτσι λοιπόν το 1949 ο Μάνος Χατζηδάκης δίνει μια διάλεξη στο Θέατρο Τέχνης, όπου προτείνει το ρεμπέτικο τραγούδι ως μόνη γνήσια ζωντανή παράδοση και θεμέλιο λίθο της σύγχρονης λαϊκής μουσικής. Στο τέλος της διάλεξης, ο Μάρκος Βαμβακάρης και η Σωτηρία Μπέλου παίζουν μπροστά στο διανοούμενο κοινό του Θεάτρου Τέχνης, το οποίο πλέον ήταν όριμο να τους δεχτεί. Ο πρώτος δίσκος του Μάνου Χατζηδάκη το 1955 έχει από τη μια πλευρά τη Μικρή Αχιβάδα, που αποτυπώνει τις απόψεις του συνθέτη για τη μίξη λόγιου και λαϊκού ύφους, και στην άλλη πλευρά τις 6 λαϊκές ζωγραφιές, που είναι η πιανιστική απόδοση 6 αγαπημένων λαϊκών τραγουδιών, του Μιτσάκη, του Τσιτσάνη, του Καλδάρα και του Χατζηχρήστου. Συνδυάζει με εξαιρετικό τρόπο την αλήθεια και τη σοφία της λαϊκής αφήγησης με μια κοσμοπολίτικη ελληνικότητα. Ας σημειώσουμε εδώ πως ο Μάνος Χατζηδάκης είχε σαφή επίγνωση της κοινωνικής συγκυρίας, της αστικής του καταγωγής και του αστικού κοινού στο οποίο απευθυνόταν. Έτσι απέφυγε να διασκευάσει τραγούδια που αναφέρονταν στο περιθώριο, στις φυλακές, στα ναρκωτικά, στους τεκέδες, στους μπάτσους, στις πόρνες και το καθεξής, και τα οποία για πολλούς ήταν τα αυθεντικά ρεμπέτικα.
Βέβαια ο ίδιος θα ανασκευάσει τις απόψεις του για το ρεμπέτικο, αλλά μέχρι τότε γραφτείτε στο Εμένα Ρώτα και πατήστε και το καμπανάκι δίπλα για να ενημερώνεστε για τα καινούργια βίντεο. Στο vasilisginos.com θα βρείτε τα βιβλία, τη μουσική και το blog μου με ανάλογο περιεχόμενο. Μείνετε υγιείς, δημιουργικοί και ενωμένοι. Καλή δύναμη.